Εγώ για το Λαδόπουλο δεν θυμάμαι ιστορία, γιατί δεν ήξερα τώρα. Αλλά ήταν φυσιογνωμία. Πρέπει να ήταν μυαλό μεγάλο, έτσι. Πώς ξεκίνησε με χαρτοπλοεία? Αετός. Για την εποχή του. Και πολύ προχωρημένος, πρωτοποριακός. Η βιομηχανία δεν είναι καλαμπούρι. Η βιομηχανία είναι δημιουργία. Βασικά δεν υπήρχε γυναίκα που να μην την είχε... Μανία, δεν γράφει αυτό το διάλογο. Όλο μαλακίες με τα γυναίκες να πούμε. Οι γυναίκες είναι καρύκευμα. Πώς βάζεις αλάτι και πιπέρι στο φαγητό? Τι είπα εγώ, ενόχλησα τη καμία γυναίκα, δεν το κατάλαβα. Είπα κάτι το οποίο το ξέρω πολύ. Μαλώνω. Ήταν ωραίος άντρας δηλαδή? Δεν τον ήξερα. Δεν μου την να έχει μπογιά του. Δεν έγινε πάντως. Βιομήχανος ήταν τώρα και εσύ δεν θες. Εγώ τα λέω αυτά επειδή τα συζητάνε μέσα στο σπίτι. Η πεθερά μου, παλιοί άνθρωποι δηλαδή. Όχι, εγώ δεν τον ήξερα τον άνθρωπο. Η βιομηχανία δεν είναι καλαμπούρι. Είναι δημιουργία. Πολύπλοκη και πολύπλοκη και πολυδιάστατη δημιουργία. Γιατί έχεις να κάνεις με όλα τα στοιχεία της φύσεως. Μέσα σε αυτά είναι και άνθρωποι. Αυτό είναι μάθημα πολιτικής οικονομίας. Εγώ δεν λέω τίποτα για τις γυναίκες, εγώ δεν λέω ποτέ τίποτα. Γιατί? Είπα για καμιά γυναίκα εγώ. Τόση ώρα που μιλάω. Κύριος. Ας είναι κοινωνικό αδίκημα και πάμε και μέσα κιόλας. Τώρα να ακούσατε το ξέρω, κλείστο όμως δεν μιλάτε με τη φωνή μου, ότι ο Γερολαδόπουλος όταν έφτασε στη τελευταία του τράβηξε το σιρτάρι, το ξέρεις αυτό? Αυτές είναι περισσότερο φίλες. Το είπε ο Πεθερός μου, όχι. Φήμες, πείτε μας φήμες. Τότε που είναι ο Πεθερός να πάρουν τη φωνή του Πεθερού, όχι δικιά σου. Γιατί τώρα παίρνει τη δική μου φωνή και την εικόνα μου και να πάω φυλακή. Μόλις ανοίξει η Μακρόνης, μπρουκ μέσα. Έμαθε ότι είναι άρρωστος, είχε ένα σιρτάρι λεφτά. Αυτό είναι γεγονός, δηλαδή το γίνει ο Πεθερός μου αυτό. Πείτε μας. Τράβηξε το σιρτάρι με τα λεφτά, έβγαλε το παντελόνι του και λέει τώρα που σας έχω δεν σας χρειάζομαι και τα... Το γεγονός. Άφησε τα ρούχα. Έβγαλε τα ρούχα του, ανέβηκε πάνω στο σιρτάρι και τα... Τα έχεσαι. Το γεγονός. Λέει τώρα δεν σας χρειάζομαι. Πρώτον, δεύτερον. Κάθε γυναίκα που έφτασε στο κρεβάτι της έκανε για ένα διαμέρισμα δώρο. Αυτά είναι, είπαμε, φήμες. Δεν είναι φήμες. Είναι πραγματικότητα. Δεν τα λένε αυτά τώρα και να τα γράφει εκεί πέρα το μηχανή. Εμείς θέλουμε και τέτοια στοιχεία και ας μην είναι αληθινά απαραίτητα. Ο Ροδόπουλος κάθε κοπέλα την πάντρευε, δηλαδή, την πάντρευε και ένα διαμέρισμα δώρο. Τώρα, εσείς τώρα τι θέλετε να κάνετε με αυτά τα πράγματα? Με αυτά. Ουσιαστικά κάνουμε ένα καλλιτεχνικό αρχείο σε σχέση με το... Καλλιτεχνικό ποιο, τα αποστολή για του ενός και του άλλου? Όχι.